παλιά κρεβάτια, παλιοσίδερα αγοράζω, ο Παλιατζής. Παλιά ρούχα, παλιά κρεβάτια, παλιοσίδερα αγοράζω, ο Παλιατζής. Παλιατζή! Εδώ! Είναι από εδώ! Απ' την πόρτα! Έλα πάνω μια στιγμή! Χαίρετε, μαντάμ. Από όλα τα παλιά αγοράζεις, Από όλα, μαντάμ. Για πέρασε μέσα μια στιγμή. Πόσα θέλεις? Εγώ μπορεί να θέλω και 3 εκατομμύρια. Εσύ πόσα δίνεις? Αν κάνεις τα εκατομμύρια τάλιρα, κάτι γίνεται. 15 δραχμές. Δεν είμαστε καλά. Δεν πιάνει παραπάνω, μαντάμ. Τίποτα μπουκάλες έχεις? Μπουκάλες δεν έχω. Αυτή σου κάνει? Σου είπα 3 τάλιρα, καλά είναι. Όχι και 3 τάλιρα. Άντε, να σου δώσω 4 να ξεπερνεύουμε και πολλά σου δώνω. Να, για κοίτα. Τι? Τρύπα, την έχει πάει ο σκόρος. Δεν είναι σκόρος. Είναι σφαίρα. Τι σφαίρα, τι σκόρος. Η ουσία σήμερα είναι τρύπα. 4 ταλιράκια καλά είναι, άντε. Τίποτα μπότες έχεις? Μπότες. Μπότες ή ό,τι άλλο στρατιωτικό είδος έχεις? Για περίμενε μια στιγμή.